Hello guys, είμαστε οι Pixel Gamers και σήμερα κάνουμε ένα welcome video για το channel μας. Προσωπικά εγώ είμαι ο Τζιμάκος, δίπλα μου έχω τον Pixel Boy και τον Steven. Ωραία, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο να σας δείξουμε τι έχουμε δημιουργήσει μέχρι τώρα για το κανάλι μας. Να μας βάλει λίγο Steven στο ίντερνετ. Το έχουμε έτοιμο. Λοιπόν, να αλλάξει λίγο τη σκηνή. Ορίστε. Ωραία, λοιπόν, αυτό είναι το blog που έχουμε φτιάξει με τα παιδιά. Έχουμε βάλει πολύ καλή δουλειά, περάσαμε πολλές ώρες πάνω σε αυτό το blog και σήμερα θα σας δείξουμε τι θα κάνετε σε αυτό το blog. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα ήθελα στο blog να κάνετε ένα vote. Άμα σας άρεσε εδώ πέρα, εγώ έχω κάνει ήδη οπότε δεν μου έχει τίποτα. Θα βγάλω εδώ πέρα να βάλετε ένα check σε ένα blog. Θα θέλαμε μάλλον όλη η ομάδα να ψηφίσετε. Και ναι και όχι, δεν έχουμε πρόβλημα. Ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το blog. Εδώ πέρα έχουμε κάποιες εικόνες, διαφήμιση του blog εδώ. Και εδώ πέρα έχουμε όλες τις σελίδες. Θα σας δείξω μία σελίδα και τις άλλες θα τις δείτε μόνοι σας. Εδώ πέρα έχουμε τη σελίδα που έχουμε το intro. Το intro δεν θα σας το δείξω τώρα γιατί το έχουμε σε κάθε βίντεο στο YouTube. Οπότε δεν χρειάζεται να σας το δείξω. Αυτά για το blog. Λοιπόν, στο Twitter, ό,τι χρειαστείτε, δηλαδή το link από το Twitter και από το Instagram, να σας πει ο Στέφανος. Λοιπόν, Steven, λοιπόν, το Twitter και το Instagram, τα links θα τα έχουμε κάτω στο description. Σε κάθε βίντεο υπάρχουν όλα τα links κάτω για να πάτε να κάνετε follow, vote και τέτοια. Και παιδιά, λοιπόν, αυτό το channel ανεβάζουμε gaming videos, reviews, βασικά reviews δεν νομίζω, αλλά unboxings τουλάχιστον. Και gaming videos βασικά και με καινούργια παιχνίδια, παλιά παιχνίδια, ό,τι θέλουμε τέλος πάντων. Λοιπόν, μπορείτε να μας πείτε και εσείς κάτω στα comments τι θέλετε να παίξουμε στα επόμενα videos. Λοιπόν, κάντε subscribe, vote και όλα αυτά που σας είπαμε. Και αυτό ήταν το welcome video και θα το πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας. Γεια σας, γεια σας.